Η νούμερο ένα στιγμή της εκπομπής, το οποίο είναι και η είδηση είναι για να είναι νούμερο ένα, δηλαδή είναι νούμερο ένα ελληνικό γεγονός έτσι κι αλλιώς, κυρίες και κύριοι, ήταν αυτή εδώ. Πείτε μας τώρα με το χέρι στην καρδιά, τι θεωρείτε πιο τρελό, την απαγόρευση που έγινε στην Τουρκία του Twitter ή αυτό που έγινε εδώ στην Ελλάδα? Χτίστηκε ένα κτίριο το οποίο μελλοντικά θα γινόταν Μαρία Νηπιαγωγείο, δεν έγινε ποτέ όμως. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, βρίσκεται η είσοδος τουλάχιστον 3 μέτρα άνα πάνω από τον δρόμο. Πράγμα το οποίο, όπως καταλαβαίνουμε, παιδιά προσχολικής ηλικίας δεν μπορούν να μπουν μέσα προκειμένου να κάνουν το μάθημά τους. Τι γέλα, γιατί γέλα? Τι γέλα, πραγματικά. Τα πρώτα γένεια νηπιαγωγείου με ελικόπτερο για να κόψουν την κορδέλα. Ενώ αν δεν ήταν παιδιά προσχολικής ηλικίας, θα μπαίναν άνετα. Εξάλλου, ένας τείχος αναρρίχησης έξω από κάθε νηπιαγωγείο χρειάζεται. Ναι, πρώτα που είναι πιλωτικά σχολεία μόνο στην Ελλάδα. Το δύο πιλωτικό είναι παραθαλάσσιο και περιμένει την άνοδο των νερών. Να μην είμαστε μπροστά τη στιγμή που ο εργολάβος παρέδωσε το έργο και να μην Και πληρώθηκε. Ορίστε. Συγγνώμη, και από πού μπαίνουμε? Ορίστε. Με κοροϊδεύετε, κύριε. Να σου πω, δεν θα μπαίνουν και εξωσχολικοί να κάνουν ζημιές. Το πρόβλημα είναι ότι δεν θα μπαίνουν ούτε οι εξωσχολικοί. Άρα δεν θα γίνονται ζημιές. Η δασκάλα με τα ξανθά μαλλιά. Δεν θα μπαίνει κανένας. Θα λέει νηπιαγωγός, διορίστηκα σε νηπιαγωγείο δίπλα στο σπίτι μου, τίποτα δεν λέει. Θα τους μαθαίνουν και αυτό το ωραίο παραμύθι, πώς τη λέγανε εκείνη που πετούσε τα μαλλιά της. Γκρέτελ. Συγγνώμη. Πάντως, εντάξει, είναι σωστό, κυρίες και κύριοι, γιατί το πιο σημαντικό μάθημα από νωρίς σε ένα νέο παιδί είναι ότι τίποτα στη ζωή δεν είναι εύκολο. Και το να μπει στο σχολείο πρέπει να είναι πολύ δύσκολο. Τώρα που είναι στο πανεπιστήμιο. Μου είπε η μαμά μου ότι μια μέρα θα φτάσω ψηλά, αλλά δεν ήξερα ότι εννοούσε το νηπιαγωγείο. Πανεπιστήμιο. Στο κολέγιο του Ατοϊτή. Κοιτάω την είσοδο.